Για να είναι έτοιμες οι δεξαμενές μας πριν τις γεμίσουμε ή αφού τις αδειάσουμε, ένα απλό ξεύγαλμα δεν αρκεί για να είμαστε ασφαλείς. Χρειαζόμαστε μια καλή απολύμανση. Αυτό που θα σας δείξω θα είναι το τι πρέπει να κάνουμε, δεδομένου το ότι η δεξαμενή μας λάμπει, πριν μεταφέρουμε οτιδήποτε μέσα. Οι δεξαμενές μας είναι από τα πιο βασικά εργαλεία στο ενοποιείο μας και πρέπει να τις γνωρίζουμε καλά. Βλέπουμε πως εδώ είναι από μέσα η πάνω μας βάνα, καθώς και πως είναι κολλημένη πάνω στο ανοξίδωτο της δεξαμενής. Όταν ξεπλένουμε, είναι σημαντικό να έχουμε ανοιχτές όλες τις βάνες, όπως και το βανάκι του δειγματολήπτη. Ενώ ξεβγάζω λοιπόν, θα σας δείξω και σε ποια σημεία πρέπει να δώσουμε προσοχή. Κάποια τυφλά σημεία, όπως το γύρω-γύρω της πόρτας για παράδειγμα από μέσα, όλο και κάποια βρωμιά θα υπάρχει κομμένη. Τι είναι? Πρέπει να βιαστούμε. Μα κάτσε, το θερμόμετρο μέσα όλα ήταν βρώμικα. Α, τέλεια. Τώρα είναι καθαρό. Απλά κάνω ένα ξεπλυματάκι. Και κάνω και την οροφή. Τι, δεν το έκανες? Κανονικά πρέπει να το κάνεις πρώτο, γιατί αλλιώς όλα πέφτουν μέσα. Μην ανησυχείς. Είχα τσεκάρει και δεν έχει τίποτα. Και λίγο εδώ την παγίδα. Αυτή δεν επιτρέπει την είσοδο οξυγόνου, αλλά αφήνει το διοξείδιο του άνθρακα από μέσα να βγει, σε περίπτωση που δεν χωράει. Προσοχή να μην ξεχάσω το μετρητή μου. Θα ήταν μια μεγάλη αιστεία μικροβίων. Βλέπουμε πρόκειται για έναν αναλογικό μετρητή που αποτελείται από ένα σωληνάκι πλαστικό. Αυτό γεμίζει, ενώ γεμίζει και η δεξαμενή μας, σύμφωνα με την αρχή των συγκοινωνούντων δοχείων. Όσο γεμίζει δηλαδή το μεγάλο δοχείο, όντας συνδεδεμένο με το μικρό, έτσι γεμίζει και αυτό. Τι βάρβαρος. Σου αρέσει πολύ να βρέχεσαι εσένα. Ναι, από μικρός το έκανα. Κοιτώντας τη δεξαμενή απ' έξω, βλέπουμε πάνω την οροφή. Τα παλούκια από ίνοξ είναι τα δύο θερμόμετρα. Το πρώτο είναι της δεξαμενής και το από πίσω είναι αυτό που συνδέεται με τον πίνακα. Η συγκεκριμένη δεξαμενή είναι κονικού τύπου. Η κάτω βάνα δηλαδή από μέσα έχει αυτό το σχήμα, το οποίο βοηθά να γίνει πιο εύκολα η απολάσπωση. Εδώ είναι το από μέσα της πόρτας και επίσης πρέπει να κάνω και το από πάνω. Όσα νεράκι να ρίχνω από εδώ, η πίσω πλευρά από τα παλούκια δεν πρόκειται να καθαρίσει με τίποτα. Αναγκαστικά θα πρέπει να μπω μέσα. Δείτε ένα παράδειγμα. Βλέπετε ότι θέλει τρίξιμο για να αφήσει τη δουλειά. Μια καλή βόλτιση είναι must. Προσοχή, αν δω πολύ δρόμα θα απολυμάνω ξανά. Δεν βαριόμαστε. Οι κολλημένες στριγγίες, αν και δεν πειράζουν, μπορεί να κρύβουν ανεπιθύμητους μικροοργανισμούς. Εδώ είναι ο δειγματολήπτης.
Όμορφο το ανοξίδωτο, Ας τρίψω και εδώ λίγο. Αυτός προσπαθεί να καθαρίσει την περισταλτική με νερό. Θα το δούμε κάποια άλλη στιγμή. Καθαρή η τρύπα του δειγματολήπτη, καθαρή και του μετρητή. Όλα καλά φαίνονται. Πάμε έξω τώρα. Ήταν ένα γρήγορο ξέπλυμα που κάνουμε πάντα πριν μεταφέρουμε κάτι μέσα στη δεξαμενή. Ή μάλλον σε οποιαδήποτε δεξαμενή. Προϋπόθεση είναι να είναι πεντακάθαρη και απολυμασμένη η δεξαμενή από πριν.